Τη στιγμή που οι ρωσικές δυνάμεις περικυκλώνουν και ταυτόχρονα εισέρχονται στην πόλη του Σελίτοβο, και ενώ όλοι όσοι παρακολουθούμε τις εξελίξεις στα μέτωπα της Ουκρανίας και ειδικότερα στην ευρύτερη περιοχή του Ποκρόβσκ, αναμένουμε τη συγκέντρωση περισσότερων ρωσικών στρατευμάτων στα όρια του Κουράχοβο, δηλαδή να προωθηθούν και άλλο οι Ρώσοι, ώστε να αρχίσει η επίθεση εναντίον των Ουκρανών που αποτελούν τη φρουρά της πόλης από πολλαπλές μεριές. Ο ρωσικός στρατός ξεκίνησε να χτυπάει με σφοδρότητα τις ουκρανικές δυνάμεις που βρίσκονται εντός του Κουράχοβο, κυριολεκτικά εξοντώνοντας μεγάλο αριθμό Ουκρανών στρατιωτών, καθώς για αυτές τις επιθέσεις χρησιμοποιεί τα βορβαδιστικά αεροσκάφη Sukhoi 34 που μεταφέρουν και ρίχνουν τις γνωστές πλέον στους περισσότερους από εμάς βόμβες FAB, κυρίως τις FAB 500, ισοπεδώνοντας κτίρια που αποτελούν σημεία συγκέντρωσης των Ουκρανών, αφήνοντας πίσω τους ερείπια, στάχτη και άψυχα κορμιά. Η ρωσική αυτή επίθεση, που όπως αναφέρουν πληροφορίες έχει ενταθεί το τελευταίο 24ωρο, έχει καταγραφεί μάλιστα και σε πλάνα βίντεο του ρωσικού στρατού που έδωσε δημοσιότητα και που βλέπουμε αυτή τη στιγμή με τις ρωσικές βόμβες να χτυπούν ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης της 58ης χωριστής μηχανοκίνησης ταξιαρχίας πεζικού των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, κάτι που είχε ως αποτέλεσμα να καταστραφούν μία μηχανοκίνητη ταξιαρχία πεζικού, ένα αυτοκινούμενο πυροβόλο όπλο και μία αποθήκη πυρομαχικών. Στο αμέσως όμως επόμενο βίντεο βλέπουμε πλέον τη ρωσική πολεμική αεροπορία, τα ρωσικά θανατηφόρα βορβαδιστικά αεροσκάφη Sukhoi 34 να ρίχνουν μία βόμβα FAB 3000 κατά σημείο προσωρινής ανάπτυξης αποσπάσματος μη επανδρωμένων εναέριων οχημάτων. Ως αποτέλεσμα αυτού του χτυπήματος εξοντώθηκαν περίπου 50 χειριστές και εκπαιδευτές, καθώς και 7 μονάδες όπλων και στρατιωτικού εξοπλισμού του εχθρού, ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, που δίνει τα εύσημα στους Ρώσους χειριστές UAV της ομάδας δυνάμεων Yuzhnaya, που κατάφεραν και αναγνώρισαν την τοποθεσία ανάπτυξης της ομάδας UAV των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, και έτσι εξαπολύθηκε αυτή η τρομακτική σε ισχύ επίθεση. Αυτή είναι η έναρξη. Αυτά είναι τα προεόρτια, η προετοιμασία του εδάφους πριν τη ρωσική επίθεση, που η ρωσική πολεμική αεροπορία πραγματοποιεί επιτυχώς, εξουδετερώνοντας μεγάλο αριθμό Ουκρανών και σπέρνοντας τον δρόμο σε όσους δεν έχουν ακόμα χτυπηθεί. Δεν θα μας κάνει λοιπόν καμία εντύπωση αν αρχίσουν να καταφθάνουν πληροφορίες για μη υπακοή σε εντολές της διοίκησης από τις Ουκρανικές μονάδες που βρίσκονται εκεί, αφού η ανωτερότητα των Ρώσων, και μάλιστα ειδικά στον αέρα, είναι πια εξόφθαλμη, με την Ουκρανική αεράμινα να αδυνατεί να αντιμετωπίσει τα ρωσικά αεροσκάφη, τα οποία ισοπεδώνουν και εξοντώνουν δεκάδες Ουκρανούς με μία και μόνο βόμβα. Πλησιάζει λοιπόν η ώρα του Κουράχοβο και η κατάσταση εκεί έχει ήδη μετατραπεί σε μια πραγματική κόλαση.